πολιτική επικαιρότητα, το πρόσωπο της ημέρας, θα έλεγα, σε ό,τι αφορά τα του ΣΥΡΙΖΑ, τέλος πάντων. Ο κύριος Γιώργος Τσίπρας, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής, μαζί μας. Κύριε Τσίπρα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θα επιθυμούσα να μην είμαι πρόσωπο της ημέρας, αλλά αυτό δεν ξέρω από μένα. Τώρα το θέλετε, δεν θέλετε, είστε πάντως σε κάθε περίπτωση, και υπήρξε και πολλή παρεδόση σε ό,τι αφορά τις δηλώσεις οι οποίες έγιναν, τις οποίες απαντήσατε. Σε κάθε περίπτωση, οι αργομιστίες τέλος είναι το μήνυμα το οποίο βγαίνει. Είναι σαφέστατη δήλωση, δεν είναι μήνυμα. Προφανώς είναι σαφέστη δήλωση. Αυτός είναι και ο λόγος που επανήλθα με άλλη δήλωση σήμερα και είμαι και σήμερα εδώ. Αλλιώς θα έχει λήξει το ζήτημα. Γιατί δεν έχει να κάνει με τη μισθοδοσία, έχει να κάνει με άλλα πράγματα. Πάντως, για να είμαστε political correct, εγώ να πω ότι το είχαμε προγραμματίσει έτσι κι αλλιώς να είστε σήμερα εδώ. Ναι, αλλά προκύψανε όλα αυτά, οπότε αλλιώς ξεκινάμε την κουβέντα. Κακώς, δηλαδή, δεν φταίτε εσείς γι' αυτό. Okay. Λοιπόν, θα πω δύο απλά πράγματα. Καταρχήν, είμαι από τα εφηβικά μου χρόνια, από τα μαθητικά μου χρόνια στην αριστερά, δεν είχα ποτέ καμία επαγγελματική σχέση με το κόμμα. Ποτέ. Έτσι. Με το ΣΥΡΙΖΑ η πρώτη φορά που επέκτησα επαγγελματική σχέση ήταν τώρα, μετά την εκλογή Κασελάκη. Ούτε καν πριν την εκλογή Κασελάκη. Λοιπόν, να σας πω την πορεία των γεγονότων, δηλαδή, για να καταλάβετε το ήθος αυτών που λέγονται σήμερα. Καταρχήν, για τον πρώτο 1 ή 1,5 μήνα, θυμάμαι, αμυστή ήμουνα και διευθυντής. Αλλά δεν μπήκα καταρχήν και στο μισθολόγιο που μπήκα σαν full time που λέμε. Όταν είσαι full time, αναγκαστικά κάπως πρέπει να ζεις. Έτσι, δουλειά έτσι και είχα πάντα στη ζωή μου, δεν εξαρτώμουν από αυτό, με εξαίρεση την περίοδο που ήμουν σε δημόσιες θέσεις. Έκανε 1,5 μήνα να βρεθεί θέση. Μπήκα στην κυρία Τζούφη, επιστημονικός συνεργάτης. Φεύγει η κυρία Τζούφη από το ΣΥΡΙΖΑ. Έφυγα κι εγώ προφανώς, αφού έφυγε το ΣΥΡΙΖΑ η κυρία Τζούφη. Άλλος πέρασε 1,5 μήνα μέχρι να βρεθεί μια θέση στο Ινστιτούτο Πουλατζάς. Εντάξει. Με χαμηλές αποδοχές, καμία σχέση με αυτά που διαιρεώνται από Κομουνδούρου για διευθυντή της κοινωνικής ομάδας κλπ. Επειδή δεν έχουμε, μου επιτρέπετε, είναι λίγος ο χρόνος που έχουμε. Θα τελειώσω πολύ γρήγορα. Λοιπόν, γίνεται το συνέδριο, επειδή προφανώς δεν άρεσαν αυτά τα οποία είπα, έκανα κριτική στο πώς λειτουργούμε, δεν υπάρχει πολιτική λειτουργία, το αυταπόδεικτο δηλαδή. Καλούμε στο τηλέφωνο ότι θα βγει ότι επειδή θα κατέβω στις ευρωεκλογές, φεύγω από διευθυντής. Λέω, δεν έχει καμία σχέση τώρα με το άλλο. Οι εκλογές προγραμματικές είναι σε 2 μήνες. Μην μπείτε έτσι, πες ότι αντικαθίσταμε να σας διευκολύνω κιόλας. Λοιπόν, και λίγες μέρες μετά με παίρνει ο οικονομικός υπεύθυνος και μου λέει ότι λύεται η σύμβαση. Λέω να λυθεί η σύμβαση, αλλά για ποιο λόγο, ειδικά εγώ. Υπάρχει κάποια απόφαση οργάνου, υπάρχει κάποιο σχεδιασμός, δεν μπορώ να προσφέρω, γιατί ειδικά εγώ. Απάντηση δεν υπήρξε και έληξε εκεί το θέμα. Ότι η συμφωνία υπήρξε, αν θα μείνω δεν θα μείνω. Και πολύ περισσότερο αυτές οι αθλειότητες που λέγονται ότι ζήτησα κατ' εξαίρεση εγώ για την ασφαλιστική μου κάλυψη, που δεν έχω τέτοιο ζήτημα κιόλας, για ασφαλιστική κάλυψη κτλ. Το τρίμηνο ήταν σε γνώση σας. Το τρίμηνο ήταν σε γνώση σας. Ποιο τρίμηνο? Η περίοδος των 3 μηνών. Τίποτα από δεν την ανάληψη. μου. Μείναμε εκεί όταν έκανε την ερώτηση, απάντηση δεν πήρα και μείναμε εκεί. Και έρχεται αυτό το προχθεσινό, ας πούμε, το οποίο έγινε. Λοιπόν, τα περί αργομιστίας σε ανθρώπους που είτε δεν είχαν ποτέ καμία σχέση με την αριστερά, ή μόνη τους σχέση με την πολιτική είναι έμιστη, δηλαδή με χρήμα. Έτσι. Ή άλλοι παραδίπλα που μπορεί να έχουν κάνει χρόνια ή και δεκαετίες με επαγγελματική σχέση με το κόμμα, σε μένα όχι απλά το επιστρέφω, τους στείλω στα μούτρα. Να το πω έτσι καθαρά για να τελειώνουμε. Εντάξει. Όχι σε μένα αυτά τα πράγματα. Όχι σε μένα. Είναι βαριά η δήλωση. Είναι βαριά και η δήλωση που κάνατε νωρίτερα, ότι όλο αυτό δείχνει απλώς την ποιότητα των νέων αφεντικών της Κουμουνδούρου και επικίνδυνη και πολύ λίγη. Και είναι βαρύ το να αποκαλείς κάποιον αφεντικό. Στα κόμματα υπάρχουν αφεντικά. Δυστυχώς μπορεί και να υπάρξουν. Δεν είχαμε αφεντικά μέχρι τώρα στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο Αλέξης Τσίπρας δεν ήταν αφεντικός στο ΣΥΡΙΖΑ. Υπήρχε σεβασμός αμοιβαίος. Δεν υπήρχε απέτηση εξύμνησης ή κάποιας δουλοπρέπειας. Δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα. Αυτά είναι φαινόμενα. Όχι πια Αλέξη Τσίπρα δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν γενικά στα αριστερά κόμματα. Από τη βάση έχει εκλεγεί όμως. Σαφέστατα έχει εκλεγεί από τη βάση. Και μάλιστα βοήθησα και εγώ προσωπικά να εκλεγεί από τη βάση. Έτσι, αλλά όταν ακούω τριγύρω μου, σας ευχαριστούμε πρόεδρε που μας εμπιστεύτηκες να πορευτούμε μαζί σας, και μια γενικά δουλοπρεπή στάση, αρχίζει και να ρωτήσει σε ποιο κόμμα είσαι. Γιατί η πραγματικότητα σήμερα αυτή είναι. Όποιος δεν λέει ναι σε όλα, φεύγει. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Όχι μισθοδοσία. Δουλειά έχω. Στη ζωή μου έχω δουλειά. Μια χαρά. Υπάρχει γκρίνια στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ, το γνωρίζετε καλύτερα από μένα. Υπάρχουν συζητήσεις και σκέψεις οι οποίες αποτυπώνονται άλλοτε στο τραπέζι, άλλοτε συζητιόνται πιο στενά. Υπάρχει μια πρόταση, μια σκέψη την οποία μοιράστηκε δημόσια ο κύριος Σπίρτζης, που λέει πως ο ΣΥΡΙΖΑ έχασε πιο πολύ από άλλους και έχει ευθύνη ο πρόεδρος γι' αυτό, και κάλεσε να συγκληθούν τα όργανα, να κάνουν απολογισμό και να αναλάβουν τις ευθύνες όλοι όσοι επέλεξαν αυτή την πρακτική.
Κοιτάξτε, υπάρχει ένα ζήτημα καταρχάς πολιτική λειτουργία του ΣΥΡΙΖΑ που το σέρνουμε εδώ και αρκετούς μήνες. Δεν υπάρχει καμία πολιτική λειτουργία στο κόμμα. Γίνονται εκλογές. Προφανώς πρέπει να συνεδριάσουν όργανα και να πάρουν αποφάσεις. Ακόμη και η κοινοβουλευτική ομάδα που έγινε δεν συνεδρίασε. Υπήρξε ομιλία του Προέδρου και έληξε εκεί. Και να δούμε τι φταίει. Εγώ δεν θα βιαστώ να αποδώσω ευθύνη στον ένα στον άλλον, απλά να δούμε τι έφτιαξε. Γιατί από τους 930.000 ψήφους που είχε πάρει ο ΣΥΡΙΖΑ τον Ιούνιο του 2023, αυτοί οι ψηφοφόροι λιγότερα τους μισούς είτε φτάσαν στην κάλπη, είτε φτάσαν και ψηφίσαν ΣΥΡΙΖΑ. Λιγότερα τους μισούς. Άρα υπάρχει συνέχεια στη συρρίκνωση του ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό είναι δυσίωνο. Δηλαδή, πού πάμε. Πρέπει να αποτιμηθεί γιατί γίνεται αυτό το πράγμα, τι πρέπει να αλλάξει, τι λάθη έχουμε κάνει κτλ. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστώ τον κύριο Γιώργο Τσίπρα για την παρουσία του εδώ και για την κουβέντα αυτή.